Και έρχεται λοιπόν σήμερα ο κύριος Μητσοτάκης να μας κουνήσει το δάχτυλο για άλλη μια φορά. Γιατί φταίμε όλοι οι υπόλοιποι. Πάντα. Εκτός από την κυβέρνησή του. Και όχι μόνο να μας κουνήσει το δάχτυλο, αλλά να χαράξει και την επικοινωνιακή γραμμή στον επικοινωνιακό πόλεμο που ακολουθεί. Γιατί αυτό ξέρουν να το κάνουν καλά. Ξέρουν να πουλάνε επικοινωνία. Για πάμε να δούμε τι μας είπε. Επιτρέψτε μου έναν πιο προσωπικό τόνο. Φτάνει πια με τους υποκριτές που ανακάλυψαν ξαφνικά ότι τα ρουσφέτια στον τόπο ξεκίνησαν το 2019. Τέτοιες πελατειακές σχέσεις συνοδεύουν το ελληνικό κράτος από τη σύστασή του. Είναι από τους βασικούς λόγους της εθνικής μας υστέρησης σε σχέση με την Ευρώπη. Το καταλάβατε τι μας είπε? Δεν φταίνε αυτοί που φάγανε όσα δεν τρώγονται από τον ΟΔΚΠ. Δεν φταίνε τα κομματικά στελέχη που μοιράζαν χρήμα για ψηφοφόρους. Φταίνε εμείς, διαχρονικά, που είμαστε πελατάκια κομματικά όλων των κομμάτων. Φταίμε εμείς που είμαστε κομματικά πελατάκια από τη δημιουργία του ελληνικού κράτους έως και σήμερα. Μόνο που εσείς κυβερνάτε. Από το 2019 και μετά είστε κυβέρνηση. Και πάτε να κάνετε τι? Να κανονικοποιήσετε το ρουσφέτη? Σοβαρά τώρα? Πού είναι η κυβέρνηση των άριστων που υποσχεθήκατε? Πού είναι το πολιτικό ήθος? Τι λέω τώρα, ψηλά γράμματα.